Γεια σου, hello, καλώς ήρθες, welcome. Σήμερα φτιάχνω τον necessaire μου για τη βαλίτσα. Έχω μικρό necessaire ή μεγάλο necessaire. Τα μπουκάλια μου είναι μεγάλα, άρα εγώ φτιάχνω το μεγάλο necessaire. Λοιπόν, βάζω μέσα οδοντόβουρτσα ηλεκτρική για τα δόντια, οδοντόκρεμα για τα δόντια πάλι, υγρό για τους φακούς επαφής και κουτάκι για τους φακούς επαφής. Γαλάκτωμα καθαρισμού για το πρόσωπο, λοσιόν για το πρόσωπο. Έχω κρέμα για το πρόσωπο ή μπορεί η κρέμα να είναι για τα μάτια, για τα χέρια ή για το σώμα. Μετά, αποσμητικό για τις μασχάλες, κολόνια, γενικά παντού, άρωμα. Η κολόνια είναι μεγάλη, το άρωμα είναι μικρό. Άρωμα για τους καρπούς και για τα αυτιά, ίσως στο λαιμό. Αντιλιακό για το πρόσωπο και αντιλιακό για το σώμα. Εγώ έχω με 50 βαθμούς. Ούψ, έπεσε. Γιατί είμαι λευκή. Συνεχίζω με χτένα για τα μαλλιά, αφρό ξυρίσματος, τζελ ξυρίσματος, είναι αυτό, και ξηραφάκι, αφρό για τα μαλλιά, για μπούκλες, λακ, για να μένει το χτένισμα. Συνεχίζω με το πιστολάκι. Απαραίτητο είναι το πιστολάκι για να στεγνώνω τα μαλλιά. Είναι μακριά από τα δικά μου, χρειάζεται. Κοκαλάκι. Αυτό είναι κοκαλάκι. Αυτό είναι λαστιχάκι. Λίμα για τα νύχια. Νυχοκόπτης για τα νύχια. Ένα ψαλιδάκι μικρό. Τσιμπιδάκι για τα φρύδια. Και πάω στα άλλα καλλιτικά μου για το μακιγιάζ. Μανό για τα νύχια και αυτό, το ξέχασα. Ρουζ για τα μαούλα. Σκιά για τα μάτια. Μολύβι για τα μάτια ή για τα χείλη. Μάσκαρα για τα βλέφαρα. Συγγνώμη, για τις βλεφαρίδες. Και τελείωσα. Αυτά είναι τα απαραίτητα καλλιτικά μου για το μεγάλο necessaire. Είμαι έτοιμη. Και το necessaire μου είναι έτοιμο. Εσύ κάνεις μεγάλο necessaire ή μικρό necessaire όταν ταξιδεύεις? Let me know in the comments below. Below also you will find the transcript of this video as well as proposed exercises you can do based on it and their solutions. No peeking, we talked about this. Like and subscribe to the channel. Ευχαριστώ που ήρθες. Thank you for coming. Τα λέμε. See you.